Θες να μιλήσει και να σου μπαίνει κάποιος στο πλάνο. Ο καλύτερος δημοσιογράφος, ο οποίος ξέρει να βγάζει τα εμπόδια από τη μέση, είναι στην Κύπρο και παρακαλούμε να πάρουν μαθήματα. Είχαμε χαρές και πανηγύρια για Νικήτα και Χρήσανθε. Όλοι έγιναν μία αγκαλιά. Μπορείτε να αντιληφθείτε ακριβώς τι έχει γίνει. Πριν από λίγο ξεκαθάρισε για το επιτελείο εδώ ποιος ακριβώς είναι ο νικητής. Έχουμε τον κύριο Βέργα δίπλα μας, ο οποίος βεβαίως τώρα σπάζονται όλοι με αγκαλιές και φιλιά. Κύριε Βέργα, σας βλέπω δακρυσμένο, κύριε Βέργα. Δακρυσμένος. Συνέχισε. Μην το κόβεις. Ακούσαμε τον κύριο Βέργα, είναι δακρυσμένος γιατί μεταφέρω επιλέξει το τι έχει πει. Αυτά που πέρασε, όπως είπε, δεν είναι λίγα. Είναι ο μεγάλος νικητής της Πάπου μετά από είχαμε Νικήτα και Χρήσανθε και όλοι αντιλαμβάνεστε τι ακριβώς γίνεται εδώ. Το σακάτεψε. Αχ, Θεέ μου.